Τραβάω! Πω! Κι άλλος! Πάμε! Πω! Πήγε από κάτω. Σάντρα! Χρήστο, και ένα πλάνο πίσω, πανοραμικό. Πάμε. Βάρκες, εδώ στις βάρκες. Κατευθείαν διάσωση εμείς, οι υπόλοιποι. Εδώ, κατευθείαν, στο Σίβιο πάμε πάνω. Έλα, πιάστε την. Χρήστο, πρόσεξε την. Ποιον? Χρήστο, πρόσεξε την. Ποια? Εδώ, κύριε. Φύγετε, Χρήστο. Εντάξει. Φωνάξτε! Λυθείτε!